Λοιπόν, είμαστε ζωντανά στον αέρα. Αγαπητοί συναγωνιστές, αγαπητοί συνέλληνες, την καλησπέρα μας από τη Θεσσαλονίκη, από τη Μακεδονία, τη μία και μοναδική Μακεδονία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε δύο απόστατους αξιωματικούς του ελληνικού στρατού, το οποίο θα μας αναλύσει ο κύριος Σαρίπαπας, θα μας αναλύσει τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Κοντά μας είναι ο κύριος Δημήτρης Τασίδης, απόστατος αξιωματικός και εκείνος, ο οποίος θα μας παρουσιάσει και τον στρατηγό. Κύριε Δημήτρη. Καλησπέρα σας και από μένα. Καλωσορίσατε στη φιλόξενη Φωνή του Έθνους, ένα κανάλι το οποίο αναλύει εθνικά, κυρίως και κοινωνικά θέματα. Σήμερα έχουμε τη μεγάλη τιμή και χαρά να έχουμε κοντά μας τον αντιστράτηγο Ανάργυρο Σαρίπαπα. Τον Σαρίπαπα το γνωρίζω εδώ και πολλές δεκαετίες, υπηρετήσαμε μαζί στο Μαυροδένδρη Ζάνιες και από τότε συνεχίζουμε να έχουμε επαφή. Είναι ένας εξαιρετικός αξιωματικός, αυτό μπορώ να το διαβεβαιώσω, με μια λαμπρή σταδιοδρομία στο στράτευμα. Είναι απόφοιτος της Ανωτάτης Σχολής Πολέμου και της Ακαδημίας Πολέμου του ΝΑΤΟ. Υπηρέτησε ως διοικητής ταξιαρχίας, να μην πιάσουμε τα μικρότερα, υπηρέτησε ως διοικητής ταξιαρχίας, υπηρέτησε ως ακόλουθος αμήνης της Ελλάδος στην Σόφια και για πολλά χρόνια επίσης υπηρέτησε στην ελληνοτουρκική μεθόριο, άρα είναι ο πλέον κατάλληλος για να μας μιλήσει για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις καθώς και για τις σχέσεις της Τουρκίας με την Βουλγαρία και τα Σκόπια. Λοιπόν, στρατηγέ, μπορείτε να μας κάνετε μια σύντομη αναδρομή στις ελληνοτουρκικές σχέσεις τα τελευταία χρόνια? Λοιπόν, για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις θέλω να πω ότι οι Τούρκοι, όπως είναι γνωστό, είναι διαχρονικός εχθρός. Δηλαδή και η Επανάσταση του 1821 εναντίον των Τούρκων και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας έγινε. Όμως θέλω να τονίσω ότι οι διεκδικήσεις και όλη αυτή η ένταση την οποία βιώνουμε τα τελευταία χρόνια ξεκίνησαν τα τελευταία 50 χρόνια. Πλέον συγκεκριμένα θεωρώ ότι οι διεκδικήσεις των Τούρκων στο Αιγαίο, διότι πριν δεν υπήρχαν και δεν είχαμε και γι' αυτό το λόγο δεν είχαμε και εξοπλισμένα τα νησιά, δεν είχαμε στρατό στα νησιά κτλ. Ξεκίνησαν από το 1973-72, από την περίοδο δηλαδή που βγάλαμε τα πρώτα πετρέλαια στη Θάσο. Διότι αυτά τα πετρέλαια και οι υδρογονάνθρακες που υπάρχουν στο Αιγαίο και αλλού ήταν γνωστά από την περίοδο της γερμανικής κατοχής. Όμως κάποιος τόλμησε και τα έβγαλε χωρίς να ρωτήσει και γι' αυτό το λόγο έπεσε. Και γι' αυτό το λόγο έπεσε και από την εξουσία. Και ο Γιώργος Παπαδόπουλος, να λέμε πράγματα με τον ομοτεπώνυμό τους. Και γι' αυτό έπεσε, επειδή έβγαλε τα πετρέλαια της Θάσου, πρώτον, και δεύτερον, διότι δεν έδωσε τη βάση της Σούδας τότε στον πόλεμο του Γιον Κιπούρ για να τον χρησιμοποιήσουν οι Ισραηλινοί. Διότι αισθάνθηκε δυνατός, πήγε απέναντι στις απαιτήσεις των μεγάλων δυνάμεων και γι' αυτό το λόγο, όπως ξέρετε, έπεσε και όχι ένεκα του Πολυτεχνείου. Και μετά στη συνέχεια οδηγηθήκαμε στην καταστροφή της Κύπρου, η οποία ήταν προσχεδιασμένη και εγώ πιστεύω ότι ήταν σε γνώση των πολιτικών και μάλιστα τολμώ να πω ότι ήταν, συμφωνημένο. Δηλαδή γνωρίζανε τι θα γίνει και την δώσανε την Κύπρο προκειμένου να επανακάψουν στην εξουσία. Διότι όλοι αυτοί τους οποίους η επταετία τους άφησε και φύγανε στο εξωτερικό κτλ. Η μόνη τους αγωνία ήταν πώς θα γυρίσουν υπό το πρόσχημα της αποκαταστάσεως της δημοκρατίας να αναλάβουν πάλι την εξουσία στα χέρια τους. Λοιπόν, από εκεί ξεκίνησε το πρόβλημα. Στη συνέχεια, σταδιακά, όπως θυμάστε, με το βυθίσατε το χώρα, με την κρίση στα Ήμια, γινόταν διάφορα και εμείς πάντα πηγαίναμε ένα βήμα πίσω
πάντα επενέβαιναν οι μεγάλες δυνάμεις όσο επενέβαιναν δια των λόγων και φτάσαμε σήμερα στην κατάσταση τα ορού κρέης να αλωνίζουν εντός των 12 μιλίων. Διότι λέγαμε, είχαμε κόκκινη γραμμή, ότι τα 12 μίλια είναι κόκκινη γραμμή, διότι είναι δυνατότητα δυνητική δική μας να επεκτείνουμε τα χωρικά ύδατα, και έφτασε το ορού κρέης να είναι στα 6 μίλια από τη Ρόδο, στα 6 μίλια από το Καστελόριζο, και δεν κάναμε απολύτως τίποτα. Λοιπόν, εγώ αυτός πιστεύω ότι είναι ο λόγος. Δηλαδή, η συνεχής υποχωρητικότητα η δική μας έχει αποθρασύνει τους Τούρκους, και η στάση φυσικά των Ευρωπαίων και των Αμερικάνων, οι οποίοι Αμερικάνοι τώρα είναι σε μια κατάσταση μεταβατική, αλλά οι Ευρωπαίοι, θέλω να πω, και ειδικά η στάση των Γερμανών, δεν είναι κάτι το οποίο δεν είναι αναμενόμενο. Εάν δηλαδή το πάρουμε από την οργάνωση του τουρκικού στρατού, το Μπιζάνι, ας πούμε, το είχαν οργανωμένο Γερμανοί αξιωματικοί. Το Σαραντάπορο το είχαν οργανώσει οι Γερμανοί αξιωματικοί. Οι Γερμανοί με τους Τούρκους ήταν σύμμαχοι στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπως ξέρετε, ο Χίτλερ, οι Τούρκοι κράτησαν ουδετερότητα. Στην ουσία όμως ήταν φιλογερμανική η στάση, διότι οι Γερμανοί πήγανε και τα βάλανε με τους Ρώσους και δεν πήγανε να τα βάλουν με τους Τούρκους. Διότι θέλω να θέσω ένα εξής απλό ερώτημα. Ξεκίνησε ο Χίτλερ μετά που κατεπάτησε το σύμφωνο με τον Στάλιν και επετέθη στη Ρωσία και απασχόλησε 2 εκατομμύρια στρατό εκεί. Και για ποιο λόγο, τι πήγαινε να καταλάβει? Πήγαινε να καταλάβει τα πετρέλαια της Κασπίας. Και ο Ρόμελ από κάτω από την Αφρική τι πήγαινε να κάνει? Πήγαινε στα πετρέλαια της Μέσης Ανατολής. Και εγώ με το στρατηγικό μου το μυαλό, το απλό, το στρατιωτικό, στρατιωτική σκέψη, λέω, αφού κατέλαβε την Ελλάδα, γιατί δεν χτύπησε μέσω Τουρκίας να φτάσει στη Συρία και στα πετρέλαια εκεί της Μοσούλης εν μία νυχτή? Αλλά οι Γερμανοί δεν χτυπάνε τους Τούρκους ποτέ. Είναι διαχρονικοί σύμμαχοι και παραμένουν σύμμαχοι, έχουν οικονομικά συμφέροντα κτλ. Συνεπώς, για να το καταλήξω, δεν με εκπλήσει εμένα η στάση της Γερμανίας, ούτε περιμένω ότι το Μάρτιο ή δεν ξέρω κάποτε στο μέλλον ότι θα αλλάξουν στάση και θα επιβάλλουν μέτρα και δεν ξέρω τι σε βάρος των Τούρκων. Εκείνο λοιπόν το οποίο θέλω να πω για μας είναι ότι δεν πρέπει να περιμένουμε από κανέναν τίποτα. Εκείνο το οποίο έπρεπε να έχουμε φροντίσει και το οποίο νομίζω ότι το έχουμε παραμελήσει τα τελευταία 10 χρόνια λόγω και της οικονομικής κρίσης, είναι να έχουμε ισχυρές ένοπλες δυνάμεις, διότι οι ισχυρές ένοπλες δυνάμεις συνιστούν και έχουν δυνατότητα αποτροπής. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να περιμένουμε τίποτα, δεν προσδοκώ καμία βελτίωση. Πιστεύω ότι με την υποχωρητικότητα αυτή τη διαρκή ο Τούρκος θα αποθρασύνεται και δεν θέλω να πιστεύω ότι πέραν της προδοσίας που έγινε με τη Μακεδονία, οι πολιτικοί μας έχουν συμφωνήσει και τον διαμοιρασμό του Αιγαίου. Αυτά έτσι σαν εισαγωγή, σε γενικές γραμμές, να μην μακρηγορήσω άλλο. Συνοψίζοντάς το, θέλω να πω ότι δεν προσδοκώ βοήθεια από κανέναν. Πρέπει να είμαστε ικανοί να ανταπεξέλθουμε μόνοι μας. Εάν μπορούμε να χτίσουμε κάποιες συμμαχίες διακρατικές με τη Γαλλία, με κάποιες άλλες χώρες όπως τις χτίζουμε, να τις χτίσουμε για να μπορούν να μας βοηθήσουν. Και από εκεί και πέρα δεν περιμένω να αλλάξει η στάση ούτε των Ευρωπαίων ούτε των Αμερικάνων ουσιαστικά με την αλλαγή της διοικήσεως τώρα που θα ανέβει ο Biden και θα πέσει ο Τραμπ, αν πέσει κτλ. Διότι την εξωτερική πολιτική των Αμερικανών δεν την καθορίζουν οι πρόεδροι, αλλά είναι προκαθορισμένη από την εποχή του Κίσιγκερ. Τα ήθελα να πω και σταματάω εδώ και θα συνεχίσουμε να πούμε και άλλα πράγματα. Οπότε, στρατηγέ, το πρόβλημα δεν είναι 1, 2, 5 χρόνων, είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει ξεκινήσει. Όχι, είναι διαρκές. Είναι από συστάσεως του ελληνικού έθνους. Απλώς από το 1973 και μετά έχει γίνει πιο έντονο. Έχει γίνει πιο έντονο και παρατηρείται και μια διαρκής υποχωρητικότητα δική μας και με αυτό, πώς το λένε, αυξάνει συνεχώς τις απαιτήσεις και τις διεκδικήσεις των Τούρκων. Οι οποίοι είναι σαν το γύφτο, δηλαδή δεν έχουν κάτι να... Και θα ήθελα να πω και αυτό, γιατί με εκπλήσει η στάση της Βουλγαρίας. Η Βουλγαρία είναι μια χώρα η οποία έχει 1 εκατομμύριο και πλέον τουρκική μειονότητα, όχι μουσουλμανική μειονότητα, τουρκική. Και τηρεί αυτήν την φιλοτουρκική στάση. Βέβαια, είναι η πρώτη περίοδος, η πρώτη φορά,
αν ήταν ο Αχμέντ Ντογκάν, γιατί να ξέρετε στη Βουλγαρία, να ξέρετε για να μαθαίνει και ο κόσμος, πάντα ήταν τρίτο κόμμα οι Τούρκοι και πάντα συμμετείχε στις κυβερνήσεις συνασπισμούς. Τώρα, τις τελευταίες 2 τετραετίες με τον Μπόικο Μπορίσοφ, ο οποίος παρεπιπτόντως είναι ένας τύπος ο οποίος ξεκίνησε από Μπράβος, στη συνέχεια εξελέγει, ήταν Μπράβος του πρώην βασιλιά, που έγινε και πρωθυπουργός ένα διάστημα. Στη συνέχεια εξελέγει δήμαρχος Σόφιας και μετά έφτιαξε τον ΚΕΡΠ, το κόμμα, το οποίο βγήκε πρώτος στις εκλογές και έκανε κυβέρνηση. Στις κυβερνήσεις του Μπόικο Μπορίσοφ δεν συμμετέχει ο Αχμέντ Ντογκάν, το τουρκικό κόμμα δηλαδή. Και γι' αυτό μου προξενεί εντύπωση η φιλοτουρκική στάση. Διότι αν συμμετείχαν οι Τούρκοι μέσα στην κυβέρνηση, θα υπήρχε θέμα. Λες, υπάρχουν κυβερνητικοί εταίροι κτλ. Αυτό λοιπόν με οδηγεί στο συμπέρασμα ότι κάποια συμφωνία έχει μυστική ή στα λόγια του έχει εγγυηθεί ο Ερντογάν, ότι δεν θα έχει πρόβλημα με τους Τούρκους, τουλάχιστον στην παρούσα φάση. Διότι οι Τούρκοι, όπως είναι διαχρονικός εχθρός δικός μας, είναι και διαχρονικός εχθρός των Βουλγάρων. Και αυτό φαίνεται ότι, και από ένα άλλο το βγάζω το συμπέρασμα, από ένα άλλο γεγονός. Παρατηρείτε ότι οι ροές λαθρομεταναστών είναι από το Αιγαίο και από τον Εύρο, που περνάνε μέσω Τουρκίας. Ούτε ένας πρόσφυγας δεν διοχετεύεται προς τη Βουλγαρία. Αυτό δεν σας προξενεί εντύπωση γιατί συμβαίνει? Και εκεί η ευρωπαϊκή χώρα είναι και από εκεί είναι διάδρομος να πάνε προς τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Πιστεύω λοιπόν ότι συμβαίνει διότι κάτι έχουν συμφωνήσει αυτοί οι δύο. Κλείνω την παρένθεση σχετικά με τη στάση της Βουλγαρίας. Οπότε και έτσι κι αλλιώς και οι Βούλγαροι διαχρονικά εχθροί δικοί μας είναι. Δηλαδή, δικοί μας είναι, αλλά και οι Τούρκοι είναι εξίσου μεγάλοι εχθροί των Βουλγαρών. Ωραία. Εγώ θα τολμήσω να πω ότι το κομβικό σημείο στα νεότερα πεπραγμένα ήταν τα ήμια το 1996, οπότε και αυξήθηκε κατακόρυφα η επιθετικότητα των Τούρκων. Οι γκρίζες ζώνες μέχρι το επόμενο, έτσι. Ναι. Στρατηγέ, πώς χαρακτηρίζετε την αντιμετώπιση της τουρκικής απειλής που βιώνουμε τους τελευταίους μήνους ιδίως από αυτή την κυβέρνηση? Όλες οι κυβερνήσεις τις αντιμετωπίζουν υποχωρητικά. Δεν βλέπω εγώ καμία κυβέρνηση να αντιδρά δυναμικά. Δηλαδή βάζουμε κόκκινες γραμμές και στην οποία οι Τούρκοι τις ξεπερνάνε αυτές τις κόκκινες γραμμές και εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Δηλαδή περιμένουμε από τους Ευρωπαίους να πάρουν μέτρα ή να τους μαλώσουν και δεν ξέρω τι άλλο αυτό, ή τους Αμερικάνους, δεν στηριζόμαστε στις δικές μας δυνάμεις. Δηλαδή και αν δείτε η Σύνοδος Κορυφής τώρα που έγινε της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν αφορούσε τα ελληνοτουρκικά, αφορούσε κυρίως τα πακέτα στήριξης, αυτά τα χρήματα, τα 72 δις, να αποδεσμευτούν. Δηλαδή πιστεύω ότι έναντι των χρημάτων που μας δίνουν, νομίζω ότι εμείς σε αυτά τα θέματα είμαστε λίγο light, έως πολύ light και τα αντιμετωπίζουμε πολύ ελαφρά. Δηλαδή δεν έγινε και τίποτα και νομίζω και ο ελληνικός λαός δεν είναι όριμος. Δηλαδή αν ρωτήσεις, μετά τα ήμια θυμάμαι, πάρα πολλοί κόσμος έλεγε και τι θέλατε, μια χαρά το χειρίστηκε ο Σιμίτης. Και τι θέλατε, να γίνει πόλεμος? Ναι, αλλά το μια χαρά το χειρίστηκε ο Σιμίτης, φτάσαμε σήμερα να αμφισβητούν το μισό Αιγαίο. Και αν δεν το έχουν αμφισβητήσει ακόμα, ήδη το αμφισβητούν με τη γαλάζια πατρίδα, με το διαμοιρασμό στη μέση, ότι τα νησιά δεν έχουν υφαλοκρηπίδα κτλ. Έτσι κι αλλιώς και ο Σιμίτης στις επόμενες εκλογές το 1996, το Σεπτέμβριο που είχε γίνει, να προσθέσω, είχε βγει πάλι κυβέρνηση. Οπότε είχε πάρει τον ψήφο εμπιστοσύνης για την καλό χειρισμό εισαγωγικά που έκανε στα ήμια. Ο ελληνικός λαός με αυτή όλη την πολιτική της μεταπολίτευσης έχει ευνουχιστεί. Είναι του όχα αδερφέ της καλοπέρασης και με τα εθνικά θέματα είναι μια μικρή μειοψηφία η οποία ασχολείται και προσπαθεί να ξυπνήσει όλους τους υπολείπους. Αλλά δυστυχώς δεν βλέπω εγώ να ξυπνάει ο κόσμος και να αντιδρά. Μία αντίδραση υπήρξε σχετικά με το θέμα της Μακεδονίας, με τα συλλαλητήρια, τα οποία δεν τα λαμβάνουν και υπόψη τους αυτή τη στιγμή. Δηλαδή τα υποβαθμίζουν, σου λένε 50.000 ήταν στη Θεσσαλονίκη, 100.000 ήταν στην Αθήνα, ενώ συγκεντρώθηκαν, ας πούμε, 500-600.000 στη Θεσσαλονίκη και πάνω από 1 εκατομμύριο στην Αθήνα. Δεν τα λαμβάνουν υπόψη. Δεν ξέρω. Ή με το κίνημα των αγανακτισμένων τότε το 10-11, τίποτα. Δεν λαμβάνουν υπόψη ούτε διαδηλώσεις, ούτε αντιδράσεις. Έχουν τα αυτά, έχουν τους τρόπους τους. Αυτοί εκτελούν εντολές.
έχουν συμφωνίες με τα ευρωπαϊκά, τα διευθυντήρια και από εκεί και πέρα υλοποιούν συμφωνίες. Αυτή την εντύπωση έχω εγώ. Δυστυχώς δεν μπορώ να τα αποδείξω αυτά που λέω, αλλά τα γεγονότα μιλάνε μόνα τους. Δηλαδή δεν μπορεί τώρα να έχουν παραμελήσει έτσι τις ένοπλες δυνάμεις. Ξέρω στοιχεία τώρα, να μην τα λέμε τώρα εδώ πέρα, δεν κάνει, γιατί μπορεί να φτάσουν και σε αυτά και τι διαθεσιμότητες αεροσκαφών υπάρχουν και πόσα σε 130 πετάνε και πόσα πετάνε από τα Σπάρταν τα καινούργια που πήραμε που έχουν μείνει από ανταλλακτικά κτλ. Δυστυχώς έχουν παραμελήσει τις ένοπλες δυνάμεις. Τώρα φαίνεται μια προσπάθεια αναβάθμισης με κάτι συμφωνίες κτλ. Αλλά αυτές είναι μακροχρόνιες. Είναι δηλαδή, μακροχρόνιες υποχρεώσεις και για να ενισχυθούν οι ένοπλες δυνάμεις, να αυξηθεί η θητεία, να προσληφθούν περισσότεροι επαγγελματίες οπλίτες για να φτάσουμε σε ένα επίπεδο να ισχυροποιηθούμε. Όχι ότι δεν συνιστούν οι ένοπλες δυνάμεις ικανή δύναμη ανατροπής, αλλά αποτροπής. Υπάρχει δύναμη αποτροπής, αλλά χρειάζεται να γίνει ακόμα ισχυρότερη. Λοιπόν, αυτά. Είχαμε την πρόσφατη Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γύρισε ο Έλληνας Πρωθυπουργός καταενθουσιασμένος ότι έχουμε πετύχει και λοιπά. Πώς εκτιμάτε αυτήν την Σύνοδο Κορυφής όσον αφορά βέβαια τα ελληνοτουρκικά? Είμαστε ικανοποιημένοι ως ελληνικός λαός? Δηλαδή είμαστε ικανοποιημένοι αν περιμέναμε να μας επιβάλλουν εμάς μέτρα και δεν μας τα επιβάλλανε. Τι ικανοποιημένοι να είμαστε? Και η πολιτική αυτό είναι αυτό. Δηλαδή εγώ θα ήθελα ένα πρωθυπουργό ο οποίος να βγει και να πει: κοιτάξτε να δείτε Έλληνες, συμπατριώτες μου και όχι συμπολίτες μου, προσπαθήσαμε να πάρουμε κάποια μέτρα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι πλέον Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι μόνο μια οικονομική ένωση. Οι ισχυροί κοιτάνε τα συμφέροντά τους. Οι Γερμανοί κοιτάνε να πουλήσουν υποβρύχια. Οι Ισπανοί να φτιάξουν αεροπλανοφόρα. Οι Ιταλοί αυτοκίνητα κτλ. Και δεν ξέρω οι Ισπανοί έχουν εκτεθειμένες στις τράπεζά τους σε τουρκικά ομόλογα. Δεν είναι η Ευρώπη της αλληλεγγύης. Προσπαθήσαμε, δεν καταφέραμε. Φάγαμε πατάτα. Δηλαδή, γιατί να μην το πει στον ελληνικό λαό και να προσπαθεί να ωρεοποιήσει με μια τραγική συνέντευξη τύπου σε ό,τι αφορά τα ελληνοτουρκικά, να ωρεοποιήσει μια κατάσταση η οποία είναι πάρα πολύ άσχημη. Και πρέπει να προετοιμάσει και γι' αυτό να πει στον κόσμο ότι θα κάνετε υπομονή, θα φτιάξουμε ταμείο για την άμυνα, θα πάρουμε αεροπλάνα, θα πάρουμε καράβια, θα αυξήσουμε τη θητεία. Αυτά πρέπει να ενημερώσει τον κόσμο. Δεν μπορεί να βγαίνει και να του λες ότι είμαστε καλά και έτσι πάει η Ευρώπη βήμα-βήμα. Ποιο βήμα? Κανένα βήμα δεν έγινε. Σημειωτών πάμε. Και ούτε το Μάρτιο θα γίνει. Και ούτε στο μέλλον θα γίνει κάτι το οποίο θα είναι υπέρ των συμφερόντων της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως Ένωση. Διότι μας βγαίνανε και μας λέγανε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση εξασφαλίζει τα σύνορά μας, διότι το Αιγαίο και τα σύνορά μας είναι ευρωπαϊκά σύνορα και δεν είναι ελληνικά σύνορα και τρίκες κατσαρές. Ελληνικά σύνορα είναι και μπαίνει μέσα ο Τούρκος και αλωνίζει και δεν συγκινείται τίποτα. Και έχεις τη Frontex και έχεις και τις ΜΚΟ που είναι Ολλανδοί, Γερμανοί και από αυτές τις φυλές του κάθε καριέρα και βάζουν τους μετανάστες και οικονομάνε χρήματα. Και το οποίο είναι ένα άλλο θέμα. Ποιος τους φέρνει αυτούς τους μετανάστες και τι σχέδιο είναι να έρθουν οι λαθρομετανάστες στην Ελλάδα και για ποιο σκοπό έρχονται. Λοιπόν, τα αποτελέσματα της Συνόδου, για να το κλείσουμε, δεν είναι όχι ικανοποιητικά, είναι αρνητικά. Τίποτα, κανένα αποτέλεσμα δεν είναι. Τίποτα. Εκεί που ήμασταν, είμαστε. Και περιμένουμε. Ίσα-ίσα που πήρε και η Τουρκία ψήφο εμπιστοσύνης, προχώρα, κανένας δεν σε πειράζει. Ναι, γιατί έχει μετανάστες και τη συμπαράστασή της είπανε και πώς το λένε και θα δέχεται τόσα εκατομμύρια πρόσφυγες και θα ενισχυθεί οικονομικά και να κάνει και να ράνει και δεν έχει καμία επίπτωση. Και λένε για τους πρόσφυγες που παίρνει τους Σύριους, δεν λένε όμως για αυτούς που φέρνει από τη Σομαλία με αναβλωμένες πτήσεις τσάρτες στην Κωνσταντινούπολη και μετά τους προωθούν στα σύνορα και τους περνάνε από εδώ. Αυτοί τι είναι, με πρόσφυγες είναι? Μισθωμένοι μετανάστες είναι. Και εν δυνάμει τρομοκράτες. Εν δυνάμει τζικαντιστές, εν δυνάμει εργάτες, δεν ξέρω τι είναι. Ναι, και παίρνουν τα επιδόματα και παίρνουν τα 400 και ο Έλληνας πεινάει και πένεται. Και οργανώνουν συσίτια και δεν ξέρω. Λάθρο μετανάστες. Λάθρο μετανάστες. Να το διορθώσω, λάθρο μετανάστες.
άλλο ο μετανάστης, άλλο ο λαθρομετανάστης, άλλο ο πρόσφυγας. Μας περάσαμε τα μέσα μαζικής αποπλήρωσης μετανάστες. Ναι, παιδί μου, τίποτα. Πληρωμένοι λαθρομετανάστες είναι. Και τζιχαντιστές. Δεν πιάσανε τους τζιχαντιστές. Δεν πιάσανε 2 τζιχαντιστές που ήταν στα αυτά. Έτσι ακριβώς. Να χαιρετήσουμε και όλους τους αγαπητούς φίλους που μας παρακολουθούν. Από τη Φιλανδία, από τη Δανία, βλέπω εδώ πέρα, από όλη την Ελλάδα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, κάντε κοινοποιήσεις ώστε να ακουστούν αυτά που λέει ο στρατηγός σε όλους τους Έλληνες. Και να ρωτήσω εγώ κάτι άλλο το στρατηγό. Είδαμε τα αποτελέσματα της Συνόδου Κορυφής, αρνητικά για την πατρίδα μας. Από εδώ και μπρος, ποια πιστεύετε ότι θα είναι η στάση της Τουρκίας και αντίστοιχα τι πρέπει να κάνουμε κι εμείς, αν δεν θα κάνει μια εθνική κυβέρνηση, ας το πούμε έτσι. Μια εθνική κυβέρνηση δεν θα είχε φτάσει σε αυτό το σημείο. Δηλαδή θα έβαζε, δεν ξέρω σε τι κατάσταση, γιατί εγώ έχω 10 χρόνια που έχω φύγει από το στρατό, σε τι κατάσταση είναι οι ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή, μια εθνική κυβέρνηση θα προειδοποιούσε αρχικώς και θα έλεγε εάν περάσει, ξέρω, το RUP race, διότι τώρα το επόμενο βήμα που το οποίο περιμένω εγώ είναι να αρχίσουν πάλι οι ναύτεξ και να αρχίσουν τις βόλτες και νοτίως της Κρήτης και να δεσμεύουν περιοχές και τίποτα. Και όταν θα έρθει πάλι η περίοδος του Μαρτίου να τα ξανασυζητήσουν οι Ευρωπαίοι, θα τη ξανααποσύρουν και θα λένε να, εμείς τα αποσύραμε κτλ. Θα γίνει μία προσπάθεια. Πιστεύω, θα γίνει μια προσπάθεια να αρχίσει αυτός ο περιβόητος διάλογος, ο οποίος δεν θα έχει και κανένα αποτέλεσμα, διότι να συζητήσεις τι. Δεν έχουμε εμείς διαφορές με την Τουρκία. Και εκείνο το οποίο θα έπρεπε να κάνει μια εθνική κυβέρνηση, διότι μας το λένε και μας το κοπανάνε, είναι να αυξήσει τα χωρικά ύδατα. Δηλαδή, τα 6 ναυτικά μίλια έπρεπε να έχουν γίνει τουλάχιστον 10 για να σταματήσει και αυτή η παρατυπία που υπάρχει με τον αέριο χώρο και τα χωρικά ύδατα. Δηλαδή, εγώ αν ήμουν, θα τα έκανα 10 ναυτικά μίλια, τα χωρικά ύδατα, που δεν είναι και κάζους μπέλη, διότι τα 12 μας έχουν απειλήσει αυτοί ότι είναι αιτία πολέμου. Και φυσικά, εάν ας πούμε το RUP race συνέχιζε να κόβει, είναι απόφαση αυτό τώρα, να πρέπει να ετοιμάσει σχέδια επιστρατεύσεως, να πας σε σύγκρουση. Δεν ξέρω την κατάσταση των ενόπλων δυνάμεων σήμερα και για την οποία ανησυχώ. Αλλά εάν ακόμα δεν είναι έτοιμες να ανταπεξέλθουν σε ένα ενδεχόμενο σύγκρουση οι ένοπλες δυνάμεις, πρέπει να ετοιμαστούν το ταχύτερο δυνατό. Διότι δεν θα το αποφύγουμε, αυτή την αίσθηση. Δηλαδή, αν δεν είμαστε σε θέση τότε, καλώς κάνουμε προσωρινά, πώς το λένε, να το πω λαϊκά, την πάπια, αλλά υπό την προϋπόθεση ότι προετοιμαζόμαστε να ισχυροποιηθούμε, ούτως ώστε σε κάποια χρόνια, σε 1, 2, σε 3 χρόνια, να είμαστε πλέον εις θέση να τους αντιμετωπίσουμε. Αν δεν είμαστε, δεν το ξέρω, αν δεν είμαστε σε θέση να τους αντιμετωπίσουμε τώρα. Διότι τώρα έχουμε μειονέκτημα. Μάλιστα. Το ερώτημα είναι... Εντάξει, αναφέρατε... τι πρέπει να γίνει. Όμως, θέλει η σημερινή κυβέρνηση να αντιδράσει με αυτόν τον τρόπο δυναμικά και αν δεν θέλει, γιατί δεν θέλει. Όχι μόνο η σημερινή, αλλά και οι προηγούμενοι και οι προηγούμενες και οι κυβερνήσεις της μεταπολίτευσης όλες, καμία στην ουσία δεν αντίδρασε δυναμικά. Δηλαδή η πιο δυναμική αντίδραση που είχαμε ήταν το βυθίσατε το χώρα του Παπανδρέου. Τι ήταν η πιο δυναμική αντίδραση. Είχαμε άλλη δυναμική αντίδραση. Δεν είχαμε καμιά άλλη δυναμική αντίδραση. Το 87 πότε ήταν. Τότε που φτάσαμε στα 15-20 μέρες έξω που ήμασταν υπολογαγοί και περιμέναμε τις ακτές αποβάσεως και τα λοιπά να γίνει πόλεμος. Από εκεί και πέρα που έγινε επιστράτευση, που ήρθαν οι επίστρατοι, από εκεί και πέρα που τους είπε ως δίκαια μην βυθίσατε το χώρα. Δεν αυτό. Από εκεί και πέρα δεν έχουμε κάνει τίποτα. Από εκεί και πέρα ευχαριστούμε τους Αμερικανούς και τα λοιπά. Για ποιο λόγο αυτά είναι τα γεγονότα. Δεν μπορώ να το ξέρω το λόγο. Δεν θέλω να πιστεύω ότι αυτοί που κυβερνάνε τώρα, ας πούμε, τα έχουν συμφωνήσει να μοιράσουν το Αιγαίο και δεν αντιδρούν και πάνε σιγά σιγά να προετοιμάσουν την κοινή γνώμη, ούτως ώστε να πάμε σε μία συνεκμετάλλευση
ή να μοιραστούμε τα πετρέλαια ή δεν ξέρω τι άλλο. Διότι δεν θα σταματήσει και εκεί. Εάν με τον Τούρκο είσαι υποχωρητικός, δεν θα σταματήσει εκεί αυτό το πράγμα. Μετά θα σου ζητάει κάτι άλλο, θα σου ζητάει τη Θράκη. Μετά θα σου ζητάει δεν ξέρω τι μπορεί να σου ζητήσει. Εφόσον λοιπόν το ξέρουμε αυτή την επιθετικότητα και τον υπεραλισμό των Τούρκων, γιατί λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια, το ρωτάω τώρα γιατί μου ήρθε αυτό το ερώτημα, οι ελληνικές κυβερνήσεις είχαν αυτή τη στάση του να αποξιώνουν σε ένοπλες δυνάμεις, να κλείνουν τα στρατόπεδα, να μειώνουν τους μήνες θητείας στους οπλίτες, οι εκπαιδεύσεις να έχουν γίνει πλέον, πηγαίνετε κάντε αντιγόπιν και όχι πραγματικές εκπαιδεύσεις, όπως θα πρέπει να είναι τουλάχιστον στους εφέδρους. Και τα ακούμε από τα νεότερα παιδιά που εγώ υπηρέτησα ας πούμε, το 1990 και με τα παιδιά που υπηρετούν τώρα, υπάρχει μεγάλο χάσμα εκπαιδεύσεως. Γιατί λοιπόν σταδιακά φτάσαμε σε αυτό το σημείο, ενώ ξέρουμε ότι ο διπλανός μας είναι αφόρταγος γείτονας? Λοιπόν, γιατί πιστεύω ότι πιστεύουν, είναι δεύτερη προτεραιότητα για τους. Διότι αυτά όλα κοστίζουν. Δηλαδή το να πάρεις σύγχρονο εξοπλισμό, δεν έχουν πολιτικό όφελος. Αυτός ο οποίος, αυτοί το κάνανε πολιτική. Δηλαδή ο κάθε ένας από αυτούς προκειμένου να εκλεγεί, έταζε μείωση της θητείας. Αυτούς τους ενδιαφέρουν η κατάληψη της εξουσίας. Δεν τους ενδιαφέρει το καλό του έθνους. Όπως έλεγε, δεν είναι πολιτικοί, είναι πολιτικάντιδες, διότι οι πολιτικάντιδες ασχολούνται με τις εκλογές, πώς θα κερδίσουν τις εκλογές. Οι πολιτικοί, οι πραγματικοί, ασχολούνται με το πώς θα παράξουν έργο και πώς θα πάει η χώρα μπροστά. Αυτούς λοιπόν όλους, και μας βάλανε σε αυτή την νοοτροπία η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, αυτούς όλους στην ουσία τους απασχολεί πώς θα κερδίσουν τις εκλογές και πώς θα κάτσουν στην καρέκλα της εξουσίας. Δεν τους απασχολεί το άλλο και πιστεύουν ότι οι Αμερικάνοι δεν θα αφήσουν ή μπορεί να τα έχουν και συμφωνημένα. Δηλαδή να τα έχουν συμφωνήσει ότι θα μοιράσουμε το Αιγαίο. Και το πάνε βήμα-βήμα, σιγά-σιγά. Διότι ποιος το πίστευε ότι θα υπογραφεί αυτή η συμφωνία, η τραγική για το όνομα και τη γλώσσα και την εθνότητα με το... Ποια Βόρεια Μακεδονία? Ξέρετε καμιά Βόρεια Μακεδονία? Μακεδονία το λένε όλοι. Μακεδονία το λέγανε, αλλά δεν το λέγαμε εμείς. Εμείς είχε σημασία να μην το πούμε. Έτσι ακριβώς. Στρατηγέ, διατελέσατε ακόλουθους αμήνες στη Σόφια. Ποιες είναι οι σχέσεις Τουρκίας-Βουλγαρίας, Τουρκίας-Σκοπίων και ποιες απαιτήσεις έχει η Σόφια από τα Σκόπια, τώρα που ακούμε και αυτό το κομμάτι? Κοίταξε να δεις. Οι Βούλγαροι, τους Σκοπιανούς, τους θεωρούν Βουλγάρους. Τουλάχιστον αυτοί που δεν είναι Αλβανοί, τους άλλους, τους επωνομαζόμενους και ως Μακεδόνες. Λοιπόν, τους ψευτομακεδόνες δηλαδή, τους θεωρούν Βουλγάρους και είναι Βούλγαροι. Διότι μέχρι το 1940 ήταν Βούλγαροι. Μετά γίνανε Μακεδόνες λόγω της γνωστής προπαγάνδας του. Οι Βούλγαροι λοιπόν τους αναγνώρισαν με το συνταγματικό τους όνομα, διότι νόμιζαν δεν τους κερδίσουν, αλλά δεν αναγνώρισαν ποτέ το θέμα γλώσσα, την οποία τη θεωρούν βουλγαρική, και βουλγαρικά είναι στην ουσία, ούτε την εθνικότητα, διότι σου λέει δεν υπάρχει εθνικότητα Μακεδόνων. Οι Μακεδόνες είναι Έλληνες. Το λένε και οι ίδιοι οι Βούλγαροι. Από εκεί και πέρα βέβαια, οι Βούλγαροι, επειδή οι Σκοπιανοί θέτουν θέμα μακεδονικής μειονότητας στη Βουλγαρία, στη Μακεδονία του Πυρήνα, όπως θέτουν και για μας. Με αυτούς εδώ τους κατσαπιάδες που είναι εκεί στη Φλόρινα και τα λοιπά, θέτουν θέμα μακεδονικής μειονότητας. Το ίδιο κάνανε και με τους Βουλγάρους. Οι Βούλγαροι λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια, επειδή η γλώσσα είπαμε ότι είναι κοινή, επειδή είναι η γλώσσα κοινή, λέγανε ότι για να σπουδάσει κάποιος, επειδή ήταν και Ευρωπαϊκή Ένωση, πολλοί Σκοπιανοί πηγαίνουν και σπουδάζουν στην Βουλγαρία. Για να πάει λοιπόν να σπουδάσει στη Βουλγαρία, τους βάζανε και υπογράφουν υπεύθυνη δήλωση ότι προέρχονται από Βούλγαρο πατέρα και Βουλγάρα μάνα. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα 5.000 φοιτητές τη μία χρονιά, 5.000 φοιτητές την άλλη χρονιά να έχουν δημιουργήσει, να θέτουν θέμα ότι υπάρχουν Βούλγαροι στα Σκόπια. Και είναι καμιά 100.000 που έχουν μαζέψει με συγγενείς και φίλους
από υπογραφές που σπουδάζουν. Και θέλουν ένα σπουδάκι να σπουδάζουν τζάμπα. Διότι αν είσαι Έλληνας, θα πας σπουδάσει στη Βουλγαρία, πληρώνεις μίστομα στα πανεπιστήμια. Αν είσαι όμως Βούλγαρος, δεν πληρώνεις. Και επειδή οι Σκοπιανοί είναι φτωχοί άνθρωποι, κατά βάση είναι χαμηλά η οικονομία τους, γι' αυτό το λόγο τους βάζανε, υπογράφαν αυτή την υπεύθυνη δήλωση και τώρα οι Βούλγαροι οι ίδιοι θέτουν θέμα, πώς το λένε, στα Σκόπια, ότι υπάρχει βουλγαρική μειονότητα. Όμως, επειδή οι Βούλγαροι είναι ένας λαός ο οποίος πάντα έχουν μάθει να ζουν με προστάτες, παλιά είχαν τους Ρώσους, τώρα έχουν τους Αμερικάνους, πιστεύω ότι οι εντολές είναι να πάρουν, θα τις εκτελέσουν έναντι κάποιων οικονομικών ανταλλαγμάτων. Δηλαδή και η Ευρωπαϊκή Ένωση, άμα τους τάξει κάποια κονδύλια εξτρά, κάποια πακέτα, θα τα αναγνωρίσουν όλα. Δεν έχουν θέμα σοβαρό. Βέβαια υπάρχουν και κάτι εθνικιστικά κόμματα και εκεί, όπως είναι αυτός ο Καρακατσάνοφ που είναι του ΒΜΡΟ, του Βουλγάρικου, ή όπως είναι ένας άλλος εκεί στο Ατάκα, το επίθεση που παίρνει 7%, δεν παίρνει λίγο. Αυτοί ζουν ακόμα για τη Βουλγαρία τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου. Τα σύνορα μέχρι τη Λάρισα τα εμφανίζουν. Κάτι τέτοιους χάρτες κυκλοφορούν στη Βουλγαρία. Άρα λοιπόν οι σχέσεις Βουλγαρίας-Τουρκίας ήταν προβληματικές μέχρι που έγινε η μεταπολίτευση εκεί. Στη συνέχεια οι Τούρκοι παίζανε κύριο ρόλο στις στις βουλγαρο-τουρκικές σχέσεις, γιατί είχαν αυτή τη μειονότητα 1 εκατομμύριο πλάς την τουρκική μειονότητα. Και τώρα τελευταία, μολονότι δεν συμμετέχει το τουρκικό κόμμα στην κυβέρνηση, βλέπω ότι με τον Μπόικο ο Ερντογάν τα έχουν βρει. Και βλέπεις και φαίνεται και από τη στάση της Βουλγαρίας. Άρα λοιπόν, βέβαια πίσω έχει η Αχλάδα την ουρά. Διότι με τους Τούρκους δεν μπορείς να έχεις μέσα, διότι έχουν εδώ κάνουν θέμα για τη Θράκη που έχουν 120.000 που δεν είναι όλοι τουρκικής καταγωγής. Διότι είναι κάποιοι με τουρκική συνείδηση και κάποιοι είναι πομάκι. Μισή-μισή είναι, 60.000 και 60.000 από εκεί. Όμως στη Βουλγαρία είναι όλοι τουρκική συνείδηση. Οι μουσουλμάνοι όλοι είναι τουρκική συνείδηση. Άρα λοιπόν υπάρχει θέμα και για τους Βουλγάρους, το οποίο τώρα νομίζουν ότι τα έχουν βρει ή νομίζουν και αυτοί, όπως αφελώς νομίζαμε και εμείς, ότι επειδή είναι στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν κινδυνεύουν από τον τουρκικό αναθεωρητισμό. Η γνώμη μου είναι ότι κινδυνεύουν, αλλά δεν το καταλαβαίνουν και νομίζουν ότι τα έχουν βρει και κάτι έχουν συμφωνήσει με τον Ερντογάν. Από εκεί και πέρα με τα Σκόπια, σου είπα, δεν αναγνωρίζουν γλώσσα, δεν αναγνωρίζουν εθνότητα, όμως πιστεύω έναντι οικονομικών κυρίως ανταλλαγμάτων, άμα πιεστούν από την Ευρώπη ή από τους Αμερικάνους, θα τα αναγνωρίσουν. Στρατηγέ, εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση. Κύριε Δημήτρη, μου επιτρέπετε? Θέλετε να κάνετε, κύριε Δημήτρη? Ναι, όχι. Και εγώ ήθελα εδώ να προσθέσω ότι οι Τούρκοι δεν στέλνουν λαθρομετανάστες στη Βουλγαρία, αλλά και η στάση της Βουλγαρίας είναι σωστή. Δηλαδή κάποιους που ξεφύγανε, στείλανε, δεν ξέρω τι, τους πιάσαν, τους ξεβρακώσαν και τους στείλαν στην Ελλάδα. Δηλαδή αυτή είναι η σωστή στάση έναντι της λαθρομετανάστευσης που εφαρμόζουν οι Βούλγαροι, γιατί αγαπάνε την πατρίδα τους. Καλά, ναι, τώρα αυτό είναι μεμονωμένοι και κατά λάθος τα πήγανε, που χαθήκανε. Δεν στέλνει μετανάστες. Έχει χερσαία σύνορα με τη Βουλγαρία, χωρίς ποτάμια, χωρίς τίποτα. Πολύ τετραπλάσια από ό,τι είναι ο Εύρος. Εμείς έχουμε 80, αυτοί έχουν 220. Μπορούσε να περνάνε από εκεί χιλιάδες. Το θέμα είναι ότι ο Ερντογάν έχει στοχοποιήσει εμάς στην παρούσα φάση και τους στέλνει σε εμάς. Και πιστεύω ότι αυτό έχει γίνει κατόπιν συμφωνίας με τον Μπόικο Μπορίσοφ, με τον Βούλγαρο Πρωθυπουργό, ο οποίος στηρεί στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης φιλοτουρκική στάση. Ξεκάθαρα πράγματα είναι. Εντάξει, μπορεί να κάνω λάθος, αλλά 90% αυτό πιστεύω. Εδώ αντί λίγο να το συμπληρώσω, συγγνώμη, με μια ερώτηση. Σε περίπτωση κρίσης ή ακόμα και πολέμου με την Τουρκία, όλους αυτούς που έχει στείλει εδώ ο Ερντογάν, τι στάση θα τηρήσουν και πώς εμείς θα τους αντιμετωπίσουμε όταν όλος ο στρατός θα είναι στον Εύρο και στα νησιά και εδώ θα είναι η γύρωση. Πώς θα ελεγχθούν αυτοί, ναι, σωστό. Πώς, βέβαια δεν πιστεύω ότι όλοι αυτοί είναι... Μα λέμε για τους λίγους. Λέω για τους λίγους που είναι τσικαντιστές. Δεν μιλάω για τα 4 εκατομμύρια. Είναι ένα επιπλέον πρόβλημα εσωτερικής ασφαλείας.
το οποίο θα πρέπει να το αντιμετωπίσουν. Δηλαδή η αστυνομία σε συνεργασία με το στρατό πρέπει να δει πώς θα τα αντιμετωπίσει. Τι θα γίνουν αυτοί οι άνθρωποι. Όπως θυμάσαι παλιά, Μίτσο, που είχαμε με τους μουσουλμάνους στις Τράκης, που τους μαζεύαμε όταν γινόταν ασκήσεις συναγερμού κτλ. Και μάλιστα οι περισσότεροι κατουριότανε και πάνω τους γιατί νομίζαν ότι είναι πραγματικός συναγερμός. Υπήρχε σχέδιο για αυτούς που ζούσαν στην Ελλάδα μόνιμα. Όχι για αυτούς που έχουν έρθει το κάθε καριάς καρύδι και δεν ξέρουμε τι είναι. Είναι πρόβλημα σοβαρό και εκτιμώ ότι η στρατιωτική ηγεσία θα έχει σχέδια να το αντιμετωπίσει. Τώρα, κατά πόσον είναι υλοποιήσιμα αυτά τα σχέδια και κατά πόσον θα ανταπεξέλθουν είναι θέμα δικό τους. Είναι όμως ένα επιπλέον πρόβλημα που έχεις να αντιμετωπίσεις, δηλαδή έχεις ένα αγκάθι στο μαλακό υποβάστριο, στο εσωτερικό, που μπορούν αυτοί να πάρουν και όπλα, να πάρουν και αυτά και να δημιουργήσουν αιστείες αντίστασης και να γίνουμε ένα άνω κάτω. Στρατηγέ, εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι σε αυτό το σημείο. Μιλάμε για την τουρκική απειλή, μιλάμε για την εσωτερική απειλή. Θα ήθελα να ρωτήσω, η Βουλγαρία έχει τη στρατιωτική ισχύ σε συνεργασία, σε μια δύσκολη περίπτωση που συμβαίνει κάτι με την Τουρκία, έχει τη στρατιωτική ισχύ να μας απειλήσει? Η Βουλγαρία το στρατό της τον έχει διαλύσει. Η Βουλγαρία, η οποία είχε 2 στρατιές, έχει κρατήσει μία ταξιαρχία τεθωρακισμένη, μία ταξιαρχία πεζικού και τα άλλα είναι κάτι μεμονωμένες μονάδες κτλ. Η Βουλγαρία δεν έχει θητεία, έχει μόνο επαγγελματίες οπλίτες. Είναι ζήτημα αν έχει 10-15 στρατό αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Δηλαδή, στρατιωτικός η Βουλγαρία πρώτα απ' όλα δεν έχει αεροπορία, δεν έχει ναυτικό, δεν έχει τίποτα. Και ο στρατός της ξηράς είναι 2 ταξιαρχίες στην ουσία και κάτι ανεξάρτητα τάγματα κτλ. Βέβαια, έχει πολύ μεγαλύτερη αστυνομία που τους έχει μείνει από την εποχή του κομμουνιστικού καθεστώτος. Η αστυνομία, δηλαδή η βουλγάρικη, μπορεί να είναι σε αριθμό υπερδιπλάσια της δικιάς μας αστυνομίας. Έχει την συνοριακή αστυνομία, η οποία ήταν στρατός συνόρων και έχει γίνει συνοριακή αστυνομία για να φυλάει τα σύνορα. Γι' αυτό φυλάνε και καλά τα σύνορά τους αυτοί, διότι είχαν την υποδομή από τον κομμουνισμό, αλλά ως στρατιωτική δύναμη, πρώτα απ' όλα έχει MiG-29, τα οποία δεν πετάνε γιατί δεν τους δίνουν οι Ρώσοι λάστιχα. Δηλαδή, τυφλά αεροπλάνα έχουν. Τώρα συζητάνε να παραγγείλουν 8 F-16 μεταχειρισμένα. Αυτό στο μεταξύ το συζητούσανε για 8 έως 10 αεροσκάφη από τότε που ήμουνα εγώ ΑΚΑΜ, πριν 10 χρόνια και ακόμα δεν έχουν πάρει τίποτα. Ακόμα είναι με τα MiG-29 και με τα άρματα, τα TAF-82. Λοιπόν, είναι τίποτα. Στρατιωτικός είναι αμεληταία ποσότητα η Βουλγαρία. Δεν έχουν τίποτα. Άρα λοιπόν δεν τον υπολογίζεις και ως σημείο. Οι Βούλγαροι τώρα νομίζουν ότι επειδή μπήκανε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ ότι θα τους λύσουν όλα τα προβλήματα οι Αμερικάνοι και οι Ευρωπαίοι. Πιθανόν και ότι είναι ασφαλείς. Και κοιτάνε μόνο τον ευδαιμονισμό τους. Δηλαδή αυτούς τους απασχολεί πώς θα βγάλουν λεφτά. Μαύρα, άσπρα, δεν τους ενδιαφέρει. Να κάνω μια ερώτηση το κύριο μέλημα του Google. Να κάνω μια ερώτηση στρατηγέ που προέρχεται από αυτούς που μας παρακολουθούν. Ότι αν αυτή τη στιγμή υπήρχε μια εθνική κυβέρνηση, ένα κόμμα που είχε εθνικό προσδιορισμό και σας ρωτούσαν τι θα προτείνατε εσείς ως μέτρα για το στρατό, για το στράτευμά μας. Τι πιστεύετε ότι θα έπρεπε να κάνει άμεσα? Άμεσα θα έπρεπε να αυξήσει τη θητεία, να προσλάβει επαγγελματίες οπλίτες, διότι πλέον τα οπλικά συστήματα είναι στο χειρισμό τους αυξημένων απαιτήσεων και χρειάζεται εξειδίκευση. Αύξηση της θητείας για μένα τουλάχιστον 15 μήνες, ούτως ώστε για να έχουμε και εκπαιδευμένη εφεδρεία. Να προλαβαίνει να κάνει 2 κύκλους εκπαιδεύσεως εξαμηνιαίους και 3 μήνες περίπου να είναι η προκαταρκτική εκπαίδευση του κάθε στρατιώτη και να προχωρήσει σε εξοπλιστικό πρόγραμμα βαρδάτο. Και να στερηθούμε άλλα πράγματα, να τα ξεκαθαρίσει αυτό στον νου, θα στερηθούμε από συντάξεις, από άλλα πράγματα, αλλά για να τα έχουμε αυτά προέχει η ασφαλεία μας. Διότι δεν προσδοκούμε βοήθεια από πουθενά. Και αν γίνουν αυτά και ενισχυθούν οι ένοπλες, που αυτό θα πάρει κάποια χρόνια, έτσι δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη. Θέλει να γίνει ένα πρόγραμμα σε βάθος δεκαετίας. Μετά την τετραετία, πενταετία να είμαστε περισσότερο ισχυροί. Αν γίνει αυτό, νομίζω ότι δεν θα τολμήσει κάποιος
να δημιουργήσει πρόβλημα, να πάμε δηλαδή σε σύραξη, ρε παιδί μου, πώς το λένε. Αυτά τα 2-3 βασικά πράγματα. Αλλά αυτό απαιτεί θυσίες. Και δεν ξέρω κατά πόσον μια κυβέρνηση εθνική που έβγαινε με ένα τέτοιο πρόγραμμα, έβαζε ως πρώτο θέμα την αύξηση της θητείας και την ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεων γενικώς, τι ποσοστό θα έπαιρνε από τους Έλληνες ψηφοφόρους. Οι οποίοι οι Έλληνες ψηφοφόροι κοιτάνε μόνο ποιος θα τους τάξει παροχές. Διότι έτσι τους μάθανε τα κόμματα. Κύριε Δημήτρη, εσείς έχετε να ρωτήσετε κάτι? Εγώ θέλω να συμπληρώσω σε αυτά κάτι που είπα και σε προηγούμενη εκπομπή, αλλά πολλοί ενδεχομένως εκ των ακροατών δεν θα το έχουμε ακούσει. Ότι το 1974 με την Γενική Επιστράτευση είχαμε έναν ισχυρότατο στρατό. Ήμουν μικρός εγώ τότε στο στρατό, βέβαια, τότε έβγαινα ανθιπολογαγός, αλλά και τα άκουγα και τα έβλεπα. Γιατί, πρώτον, στο στρατό υπήρχε πειθαρχία, που λυπάμαι θα το πω σήμερα έχει εκλείψει. Υπήρχε ηθικό, υπήρχε ενθουσιασμός, βεβαίως υπήρχαν σύγχρονα οπτικά συστήματα που όπως μας είπε και ο Μάνος Χατζηδάκης αγοράστηκαν όλα με χρήματα του ελληνικού λαού και όχι με δάνεια κλπ, με χρήματα που υπήρχαν του ελληνικού λαού και με αποτέλεσμα τα άρματα στον Εύρο γράφανε πάνω, το γράφανε οι αρματιστές, Χούλια Σούρχομαι. Και για τους νεότερους που δεν ξέρουν ποια ήταν η Χούλια ήταν η Τουρκάλα Αλίκη Βουγιουκλάκη, μια πανέμορφη ηθοποιός τότε, και ο Έλληνας αρματιστής έλεγε Χούλια Σούρχομαι. Το λέω για να σας δείξω τι μεγάλο ενθουσιασμό, τι ηθικό είχε τότε ο ελληνικός στρατός. Και η πειθαρχία, την οποία εγώ την έζησα, βγαίνοντας αντιπολογαγό, ήταν σε ύψιστο βαθμό. Ναι, αυτά θα συμφωνήσω κι εγώ. Οι εξοπλισμοί κυρίως γίνανε τότε, αλλά θέλω να προσθέσω ότι τότε είχαμε 11% ανάπτυξη και τώρα έχουμε 10% ύφεση. Δηλαδή αυτή ήταν η ειδοποιώς διαφοράς εκείνης της περίοδου που όλοι οι Έλληνες βρίζουμε, διότι έτσι τους έχουν μάθει να κάνουν, να βρίζουν χωρίς να έχουν γνώση. 11% ανάπτυξη είχαμε το 1972. Ακόμα και στη Βουλγαρία όταν ήμουνα, κάποιος Βούλγαρος μου λέει, εμένα ήταν, λέει, ο πατέρας μου στο στρατό κατοχής του Βουλγάρικου. Το 1940-41 η Ελλάδα ήταν από τη Βουλγαρία πολλά χρόνια πίσω. Εκείνοι οι οποίοι σας πήγανε εσάς μπροστά και ξεφύγατε από εμάς ήταν εκείνοι οι συνταγματάρχες και εμάς μας πήγε ο κομμουνισμός πίσω. Αυτά τα λένε οι Βούλγαροι, δεν τα λέω εγώ. Τα λένε οι Βούλγαροι. Μόνο οι Έλληνες δεν αναγνωρίζουν στην πλειοψηφία τους ότι εκείνη η περίοδος ήταν η περίοδος της ανάπτυξης για την Ελλάδα. Από εκεί και πέρα όλο ήταν με δανεικά, με ξένα χρήματα, παίρναμε δάνεια, μοιράζαμε άτα, συντάξεις, τους κάναμε όλους δημοσίους υπαλλήλους, με αποτέλεσμα σήμερα να φτάσουμε στη χρεοκοπία. Διότι αυτοί δεν κοιτούσαν το συμφέρον των Ελλήνων πολιτών. Δώσαμε τους συμμορίτες που ήρθαν από το παραπέτασμα, να τα λέμε και αυτά. Ναι. Δώσαμε, λέω, και στους συμμορίτες σύνταξεις που ήρθαν από το παραπέτασμα, αλλά προσθέτω ότι εκείνη την περίοδο της 7ετίας δεν υπήρχε η ρεμούλα και η κλεψιά στο δημόσιο τομέα. Δεν τολμούσε κανείς να κλέψει ή να πάρει μίζα κλπ. Παραδείγματα έχουμε πολλά, να μην επεκταθούμε. Μπράβο, να μην επεκταθούμε, να πούμε κάνα δύο-τρία πράγματα τα οποία... Ναι, μην φεύγουμε τώρα από το θέμα μας, είναι άλλο το θέμα μας. Λοιπόν, στρατηγέ, μία ερώτηση διπλής, διτή. Πώς κρίνεται την υποχρεωτική στράτευση των γυναικών και αν θα ήταν αναγκαία για το δικό μας στράτευμα και γιατί δεν οργανώνεται καλύτερα η εθνοφυλακή, η οποία είναι και δωρεάν και είναι εθελοντική. Μα είχαμε εθνοφυλακή και τη διαλύσαμε, παιδιά. Δεν είχαμε εθνοφυλακή. Είχαμε εθνοφυλακή, με τάγματα εθνοφυλακής, οργανωμένα αυτά, με τα όπλα, με τα πυρομαχικά στα σπίτια, με σχέδια, με τομείς για την προστασία των αγροτικών περιοχών. Δεν ακούγομαι? Ακούγεστε πολύ καλά. Είχαμε αυτά σιγά σιγά στα πλαίσια
στα πλαίσια της λιτότητος και των περικοπών και προκειμένου να μην κόψουν από τους πολίτες, διότι ο πολίτης κρίνει με το τι βάζει στην τσέπη του, διότι έτσι τον μάθανε, σιγά σιγά περικόπτανε από εκεί που ήταν, γιατί και ο στρατός δεν είναι κάτι το οποίο έχει το δικαίωμα να κάνει απεργία, κάτι το οποίο συμπεριφέρεται δημόσια. Ο στρατιωτικός παίρνει εντολές και τις εκτελεί. Διαφωνεί, αλλά τις εκτελεί. Έτσι έχει μάθει να λειτουργεί. Ο επιτελής μπορεί να έχει, κάνει διάφορες προτάσεις στο διοικητή. 1, 2, 3, 4. Ο διοικητής αποφασίζει ένα τρόπο ενεργείας και δίνει διαταγή. Άπαξ και δώσει διαταγή, είναι η απόφαση του διοικητή, είναι σαν να είναι δική του απόφαση του επιτελούς και εκτελεί τις εντολές του διοικητού. Έτσι λειτουργεί ο στρατός. Με την έννοια αυτή, λοιπόν, οι στρατιωτικοί μπορεί να είχαν τις αντιρρήσεις. Και εμείς όταν ήμασταν τα λέγαμε. Το θέμα είναι όμως ότι αυτούς δεν τους απασχολεί. Αυτούς τους απασχολεί μόνο το πολιτικό κόστος και το πώς θα κερδίσουν τις εκλογές. Ξέρετε κάποτε όταν ήμασταν εμείς αντιπολογαγοί, τότε με το Βαλασίλη, η λογαγή αυτή, πώς γινόταν οι μεταθέσεις, τις έκανε ο ίδιος ο διοικητής της μονάδος. Ο ίδιος ο διοικητής της μονάδος με βάση μόρια έλεγε ποιος είναι καλός στρατιώτης, ο τάδε. Από πού είναι από την Αθήνα. Έχει μία θέση στο ΚΕΒΟ, να πάει μετάθεση στο ΚΕΒΟ. Και αυτό έδινε εξουσία και συντηρούσε την πειθαρχία της μονάδας. Αυτά σιγά σιγά φύγανε από τους διοικητές και πήγανε στα βουλευτικά γραφεία και όποιος θέλει να κάνει μετάθεση στο γιο του ή να τον φέρει να υπηρετήσει στη Θεσσαλονίκη παίρνει τον βουλευτή. Όλα έχουν γίνει στην Ελλάδα προϊόν ανταλλαγής. Δηλαδή σου φέρνω το γιο για να μου δώσεις την ψήφο σου. Είναι το βασικό μειονέκτημα της κακώς εφαρμοζόμενης δημοκρατίας όπως μας μάθανε εδώ στην Ελλάδα να την εφαρμόζουν. Για τη στράτευση. Άρα λοιπόν δεν βλέπω εγώ προοπτική με αυτές τις, διότι και ο ίδιος ο λαός έχει μάθει και δεν θέλει να ακούεται. Σου πεις και τι να, δηλαδή και το Αιγαίο θα μοιράσουμε και θα σου πούνε η πλειοψηφία αυτή. Και τι θέλατε να γίνει ρε παιδιά, πόλεμο να κάνουμε τώρα, να σκοτωθούν τα παιδιά μας. Όλοι λένε πόλεμο, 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 αλλά εμένα ακόμα τώρα 10 χρόνια απόστρατο με παίρνουν ένα σωρό τηλέφωνα για καμιά άδεια και ποιον έχω γνωστό και να φέρω το παιδί, άμα είναι δυνατόν, να υπηρετεί το παιδί μες στο σπίτι. Στο σπίτι του μέσα να υπηρετεί και να είναι φαντάρος και να μην είναι φαντάρος. Με αυτή την έννοια λοιπόν έτσι δεν πρόκειται, αν δεν αλλάξουμε νοοτροπία και ως λαός, δεν πρόκειται να πάμε πουθενά. Αυτή την αίσθηση έχω εγώ. Για την εθνοφυλακή λοιπόν που υπήρχε και δεν υπάρχει. Βεβαίως και πρέπει να είναι οργανωμένοι όλοι οι Έλληνες. Όποιος μπορεί να κρατάει όπλο, πρέπει να κρατάει όπλο. Και είναι δουλειά του κράτους και της αρμόδιας διοίκησης να το οργανώσει αυτό με τις εισηγήσεις των γενικών επιτελείων. Και για τη στράτευση των γενικών ήδη έχουμε αξιωματικούς γυναίκες, έχουμε πιλότους γυναίκες. Βεβαίως να περνάνε μια βασική εκπαίδευση. Δηλαδή οι Ισραηλίτες είναι πιο αυτό. Αλλά άμα το πεις αυτό, δεν θα πάρεις. Δηλαδή, άμα βγει κόμμα επίσημα για πει τέτοιο πράγμα, δεν θα πάρει ούτε 1%. Γι' αυτό και δεν το λέμε. Να συμπληρώσω κάτι για την εθνοφυλακή. Παλαιότερα, σε κάθε νομό υπήρχαν ενεργά τάγματα εθνοφυλακής που κάνανε εκπαίδευση, ασκήσεις, βολές κλπ. Μετά, τι κάνανε. Κάνανε τύπου Α τάγματα εθνοφυλακής στα σύνορα, Εύρο, νησιά κλπ. Που ήταν και που είναι ενεργά, και τύπου Β στους υπόλοιπους νόμους, δηλαδή μαζέψαν τα όπλα, μαζέψαν τα υλικά στις αποθήκες, δεν γίνεται εκπαίδευση και απλώς σε περίπτωση επιστρατεύσεως αυτά τα τάγματα εθνοφυλακής θα τα ενεργοποιήσουν. Γίνεται ρε Δημήτρη, είχαμε και εμείς, και το 9 που ήμουν εγώ ταξίαρχος, είχαμε το τάγμα εθνοφυλακής Σιδηροκάστου. Ξέρεις πόσοι πηγαίνανε στην εκπαίδευση. Την Κυριακή που είχε βολή, που είχε αυτά, μια Κυριακή που κάνανε εκπαίδευση. 8, δεν πρέπει να τους τάξεις τσίπουρα και αυτά και θα έχω και παντσέτες για να μαζέψει 20. Δηλαδή έτσι είναι τα πράγματα, δυστυχώς. Ο Έλληνας έγινε ο χαδελφιστής, κοιτάει την πάρτη του. Με νόμο υποχρεωτικά να πάνε. Δηλαδή πώς εμάς μας κλείσαν τώρα υποχρεωτικά με νόμο μέσα στα σπίτια μας. Υποχρεωτικά να πάνε, αλλά στο πλαίσιο της δημοκρατίας, όποιος πει ότι θα εφαρμόσει αυτά δεν θα πάρει ούτε 1%. Θα είναι 0, κάτι. Εμείς καλά τα λέμε. Το θέμα είναι αυτά τα οποία λέμε έχουν απήχηση στο λαό. Ο λαός τα θέλει. Εμείς υποχρεωτικά θα πας και θα έρκας στην Κυριακή σου και δεν θα πάει στη θάλασσα. Δεν θα πάει
Πώς το λένε στην ταβέρνα, δεν θα πάει στα αυτά. Δυστυχώς, ο Έλληνας κοιτάει να περνάει καλά ο ίδιος και περιμένει από τους άλλους να βγάλουν το φίδι από την τρύπα. Δεν γίνεται αυτό. Δεν κάνει παιδιά, γιατί δεν του δίνει κράτος και η πολιτεία θα να κάνει παιδιά. Και γι' αυτό μας φέρνουν και τους μετανάστες. Να μας αντικαταστήσουν. Εσείς δεν γεννάτε. Εγώ τώρα που είναι καραντίνα βγαίνω να πάρω κάνα ψωμί, να πάω στο αυτό, όλο σκυλιά βλέπω βγάζουν. Όλα τα παιδιά δεν βγάζουν. Πού είναι τα Ελληνόπουλα? Σκυλιά. Με 2 σκυλιά ο καθένας τα βγάζουν και αυτό. Και είμαστε και αγενείς δηλαδή. Δεν είμαστε τους ξένους που μαζεύουν τα αποπατήματα και τα αυτά. Τα βάζουν και αποπατούν όπου βρουν μπροστά τους. Δυστυχώς είμαστε μια κοινωνία η οποία έχει διαμορφωθεί έτσι. Πρέπει λοιπόν να γίνει διαμόρφωση της κοινωνίας από την αρχή, από την εκκλησία, από το σχολείο, υπήρχαν αρχές στην ελληνική κοινωνία. Εμείς ήμασταν παιδιά, βλέπαμε παπά, πηγαίναμε να του φιλήσουμε το χέρι. Βλέπαμε χωροφύλακα και κατουργιόμασταν. Βλέπαμε το δάσκαλο, το σεβόμασταν. Ποιος εκπαιδευτικός σήμερα την κάνει το σεβασμό των μαθητών? Ποιος χωροφύλακας μπάτσο γουρούνι δολοφόνο, τον λέμε όλοι? Ποιος λίγο στρατός, γιατί φοβόμαστε μήπως τον έχουμε ανάγκη? Ποιος σέβεται τους θεσμούς στην Ελλάδα σήμερα? Διότι είναι μια χώρα η οποία κέρδισαν τον πόλεμο οι εθνικές δυνάμεις κατά των συμμοριτών και κουμάντο κάνουν οι συμμορίτες ακόμα. Θα μου πείτε, αυτό δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα, συμβαίνει και στην Ευρώπη. Και οι Γερμανοί 2 πολέμους χάσανε και έπρεπε να είναι, όλοι τους βοηθήσανε να ορθοποδήσουν και τώρα κάνουν κουμάντο στους άλλους. Γι' αυτό σηκωθήκανε και βγήκανε και οι Εγγλέζοι. Εγώ που σας νίκησα 2 φορές, θα κάθομαι να εκτελώ τις εντολές της Μέρκελ, Brexit, σηκωθήκανε βγήκανε. Αλλά οι Εγγλέζοι είναι χώρα ισχυρή. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Τι μπορούμε να πούμε τώρα σε αυτούς τους ανθρώπους που είναι στα σύνορα, αυτοί που μένουν στη Χίο, στη Μυτιλήνη, στη Ρόδο, είδαμε κατασκόπους τώρα που πιάσανε. Θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι Έλληνες, οι συνέλληνες, να οργανωθούν λίγο πιο, όσο μπορούν, σε ιδιωτική πρωτοβουλία, να προσέξουν, να έχουν τα μάτια τους ανοιχτά, να έχουν εμπιστοσύνη στο στρατό. Τι θα πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους, μας ακούνε τώρα και μας... Οι ακρίτες έχουν εμπιστοσύνη στο στρατό, διότι με το στρατό ζουν χρόνια. Στον Εύρο δηλαδή, η συμπεριφορά τους βλέπουν σαν παιδιά τους στρατιώτες, τους αστυνομικούς. Και στα νησιά, στα περισσότερα το ίδιο. Εκεί λίγο τους χάλασε ο τουρισμός. Δηλαδή στα τουριστικά νησιά δεν τον πολύ θέλανε το στρατό, διότι όλα τα βλέπουν ως εισόδημα, διότι τους χαλούσε την πιάτσα. Αλλά έτσι όπως είναι τα πράγματα, αλλά δεν μπορούν να αυτοοργανωθούν. Δεν μπορεί ο καθένας μόνος του να κάνει ό,τι θέλει. Αυτό είναι δουλειά του οργανωμένου κράτους, του ασδενάρχη, είναι του στρατού. Να οργανώσει τα τάγματα εθνοφυλακής των νέων και να τα υπολογίζει και για την ασφάλεια ζωτικών εγκαταστάσεων των μεταναστών. Όλα τα νησιά μας τώρα έχουν hot spot, άλλο έχει 8, άλλο έχει 5, εκεί μέσα εν δυνάμει υπάρχουν και να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Και κατάσκοποι υπήρχαν πάντα. Και το 87 πιάσαμε εμείς Γερμανούς, όλο στοιχείο στην Πέτρα Μυτιλήνης που υπηρετούσα, που βγάζανε φωτογραφίες, τα ναρκοπαίδια που είχαμε σημάνει για να στήσουμε και τα στρατόπεδα και τα πολυβολία και την αμυντική οργάνωση. Τους πιάσαμε εμείς το Μάρτιο του 87. Λοιπόν, κατάσκοποι υπήρχαν και θα υπάρχουν και υπήρχαν και δικοί μας άνθρωποι που είναι από εκεί και μας δίνουν πληροφορίες από αυτά. Είναι μέσα. Πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, να περιβάλλουμε τις ένοπλες δυνάμεις με εμπιστοσύνη και κυρίως να έχουμε ενότητα. Και η ενότητα είναι κάτι η οποία καλλιεργείται από την πολιτεία. Εδώ καλλιεργούν το διχασμό και τον αποπροσανατολισμό. Ασχολούμαστε με τη βίλα του Τσίπρα, με το αν βγήκε ο Μητσοτάκης φωτογραφία με μάσκα ή χωρίς μάσκα, με θέματα επουσιώδη. Δηλαδή κάνουμε τα επουσιώδη ουσιώδη και αφήνουμε τα εθνικά θέματα. Εσείς είστε ευχαριστημένοι, οι Έλληνες, από πώς αντιμετωπίζουν τη στάση των Ευρωπαίων τα μέσα μαζικής ενημέρωσης? 3ο και 4ο θέμα είναι. Πρώτο θέμα είναι οι μάσκες, αν θα ανοίξουν τα βιβλιοπωλεία, επειδή έχει ο Άδωνης βιβλιοπωλείο, ανοίγει τα βιβλιοπωλεία, τάχα μου για τη πνευματική αυτή κτλ. Δηλαδή, ασχολούμαστε με μπουρδες, αφήνουμε την τριχιά, πώς το λένε, και ασχολούμαστε με αλότερα. Πρώτο θέμα έπρεπε να είναι τα εθνικά θέματα και να ενημερώνουν το λαό
και όλα τα κόμματα να περνάνε ότι θα χρειαστούν θυσίες, ότι πρέπει να οργανωθούμε, διότι αποδεικνύεται ότι δεν περιμένουμε βοήθεια από πουθενά. Ούτε από την Ευρώπη, ούτε από τους Αμερικανούς. Πρέπει να είμαστε ισχυροί από μόνοι μας. Αυτό έπρεπε να παίζουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και να προπαγανδίζουν ή να ενημερώνουν, γιατί δεν είναι προπαγάνδα, είναι η πραγματικότητα, τον κόσμο, ούτως ώστε να τον προετοιμάζουν. Εδώ αρκεί με τις μάσκες και πότε θα έρθουν τα μέτρα και άλλα ντάλλον. Και με τι φόρεσε και με το Big Brother και με το, πώς το λένε, με το Bachelor και με βλακίες ασχολείται. Υπάρχει ενημέρωση αυτή τη στιγμή, είναι πρώτο θέμα τα ελληνοτουρκικά. Τρίτο, τέταρτο εγώ το βλέπω. Πρώτο θέμα είναι πώς αυτό με την πανδημία, με το αυτό, πότε θα ανοίξουν τα σχολεία, αν θα ανοίξουν τα σχολεία, αν έβγαλε ο Τσίπρας αυτό, αν νίκιασε βίλα 500 ευρώ και το πόθεν έσχες και οι ταβερνιάριδες και ο ένας και ο άλλος και ο άδωνος και ο ένας βρίζει τον άλλον. Καλλιεργούν καμία ενότητα αυτή. Αυτοί ο ένας χτυπάει τον άλλον, διότι εκείνο το οποίο τους ενδιαφέρει είναι η εξουσία, η τετραετία. Κύριε Δημήτρη, να φάμε και να πιούμε. Η καλοπέραση. Δυστυχώς, επειδή πιάσαμε τους κατασκόπους, επειδή πιάσαμε το θέμα των κατασκόπων, είναι δυνατόν η πλειοκτήτρια εταιρεία και ο καπετάνιος να έχουν μάγερα Μωαμεθανό σε ένα πλοίο, σε αυτή την ευαίσθητη περιοχή. Δηλαδή βλέπουμε την αδιαφορία και τι να πω χειρότερο πράγμα από αυτό. Γιατί να έχεις, εμείς στο στρατό, δεν ξέρω τι ισχύει τώρα, υπηρετούσαν οι Μωαμεθανοί και όχι οι μουσουλμάνοι, οι Μωαμεθανοί από τον Έστω και δυτικότερα. Δεν πηγαίνανε στα επίλεκτα σώματα κλπ. Και τώρα έχουμε Μωαμεθανό μάγειρα να τραβάει φωτογραφίες και να ακούει τις συζητήσεις των Ελλήνων αξιωματικών. Τι να πω. Τέλος πάντων, Μωαμεθανό μάγειρα δεν είναι αυτό και δεν είναι ο ένας που υπάρχει και επειδή πιάσανε δύο, δεν σημαίνει, αυτό σημαίνει για να πιάσει αυτό το κράτος το ελληνικό, το ανοργάνωτο, το μπάχαλο, στο οποίο ζούμε, για να πιάσει και δύο σημαίνει, από εκεί και πέρα μπορείτε να φανταστείτε πόσοι υπάρχουν που δεν τους έχουν πιάσει. Είναι ένα θέμα το οποίο κάνουν κατασκοπία. Και αυτοί κάνουν και τώρα υπάρχουν μέσα... Και σε ευαίσθητες περιοχές. Τι λες, Μητσό? Βάλτον μάγειρα στα Ιόνια, στο Ιόνιο, βάλτον μάγειρα κάπου αλλού, όχι στο Καστελόριζο. Ο πλειοκτήτης μάγειρα έψαχνε, ήταν καλός μάγειρος, τον έβαλε. Τώρα κοιτάνε αυτοί, τώρα ποιος δεν κοιτάξει. Ο πλειοκτήτης δουλεύει για το κέρδος και κάνει τη γραμμή για να πάρει την επιδότηση. Πάντως η αλήθεια είναι ότι αυτό που πρέπει να διαπιστώνουμε, ότι για να βάλει κάποιος να κατασκοπεύει κάτι, πάει να πει ότι έχει και το ενδιαφέρον για αυτό το κάτι. Ακούστε να δείτε, όταν ήμουν ΑΚΑΜ στη Σόφια, πιάσαμε στον Εύρο 3 Βουλγάρους να φωτογραφίζουν τα στρατόπεδα. Τους έπιασε, τους είδανε από κάποιο φυλάκιο, αυτό κτλ. Τους σταματήσανε στα δύο. Οι δύο ήταν Βούλγαροι στρατιωτικοί. Δεν φωτογραφίζανε για λογαριασμό των Βουλγάρων, φωτογραφίζανε για λογαριασμό των Τούρκων. Λοιπόν, επιχρήμαση θα κάνουν, δηλαδή μπήκανε όχι στη Βουλγαρία να φωτογραφίζουν βουλγαρικές εγκαταστάσεις, μπαίνανε στην Ελλάδα και φωτογραφίζανε ξένοι. Φωτογραφίζανε ελληνικές εγκαταστάσεις έναντι αμοιβής. Κατασκοπία υπήρχε και θα υπάρχει. Δεν είναι κάτι καινούριο, πρέπει να το περιμένουμε. Απλώς αυτές οι μονάδες, οι στρατιώτες πρέπει να είναι ενημερωμένοι, να λαμβάνουν τα μέτρα ασφαλείας, ώστε να φεύγουν όσο το δυνατόν λιγότερες πληροφορίες. Δεν είναι κάτι δηλαδή και κάτι τραγικό και κάτι μη αναμενόμενο. Και εμείς έχουμε ανθρώπους από εκεί που μας δίνουν πληροφορίες από εδώ. Δεν έχουμε. Έχουμε. Και δεν περιμένουν σήμερα τώρα να πάρουν τις πληροφορίες από φωτογραφίες. Αυτά τώρα υπάρχει το Google Earth, τα βλέπεις όλα, ξέρεις πού είναι τα πάντα. Το θέμα είναι αυτά τα οποία έχεις να είναι αξιόμαχα, να είναι το προσωπικό κατάλληλα εκπαιδευμένο, να έχεις πυρομαχικά, να έχεις πλεονέκτημα, να έχεις ηθικό, να έχεις αυτοπεποίθηση και να πεις άμα γίνει τίποτα, εγώ θα φτάσω στην Κωνσταντινούπολη. Το έπρεπε να είναι το πνεύμα το ελληνικό, όπως ήταν το 40. Όπως ήταν το 40. Ο Κατσιμήτρος έπαιρνε εντολή να υποχωρήσει στον Άρακτο και αυτός έλεγε δεν πάω πίσω εγώ, εδώ θα μείνω και εδώ θα δοθεί η μάχη μέχρι στις κάτω στην Ελαία Καλαμά. Μέχρι να γίνει η επιστράτευση θα τους κρατήσω εδώ. Και πήρε τους Ιταλούς παραμάζωμα ο ελληνικός στρατός. Η ξυπόλυτη. Αλλά γιατί είχε ηθικό, γιατί είχε σχέδιο επιστρατεύσεως, γιατί είχε στήριξη την πολιτεία, έφτασε να τους πετάξει σχεδόν στη θάλασσα. Έτσι είναι τα πράγματα.
Είναι θέμα ηθικής διαπαιδαγώγησης, είναι θέμα ομοψυχίας και είναι κυρίως θέμα πολιτικής ηγεσίας. Και αυτά τα θέματα έπρεπε να είναι, είτε είναι ο ένας είτε είναι ο άλλος, να είναι η πρώτη προτεραιότητα στη γειτονιά που ζούμε. Δυστυχώς δεν έχουμε γείτονες την Ελβετία, τη Φιλανδία, τη Σουηδία και το Λουξεμβούργο. Έχουμε τους Τούρκους, τους Βουλγάρους, τους Σκοπιανούς και τους Αλβανούς. Και όλοι είναι ενδυνάμει απειλές. Άσχετα αν δεν έχουν τις δυνατότητες οι Βούλγαροι, οι Σκοπιανοί και οι Αλβανοί, όμως είναι ενδυνάμει απειλές. Αν αποκτήσουν δυνατότητα, και αυτοί απειλή θα είναι. Είμαστε σε άσχημη γειτονιά. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε έτοιμοι, όπως είναι οι Ισραηλινοί. Έτσι έπρεπε να είναι η Ελλάδα. Έπρεπε να είναι το Ισραήλ των Βαλκανίων. Διότι περιβάλλεται από εχθρούς. Και από εκεί και πέρα, ναι, καλλιεργούμε την καλή γειτονία. Θέλουμε να είμαστε φίλοι με όλους, αλλά άμα μου πατήσεις τον κάλο, θα σε λιώσω. Αυτό έπρεπε να είναι το δόγμα το ελληνικό. Και όχι να περιμένουμε τώρα από τους Γερμανούς να μαλώσουν τους Τούρκους. Οι Γερμανοί μια ζωή φιλότουρκοι ήταν. Η ιστορία το λέει, δεν το λέω εγώ. Η ιστορία το λέει. Σε όλους τους πολέμους ήταν σύμμαχοι και στη Μικρά Ασία και παντού. Και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ήταν σύμμαχοι και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η Τουρκία ήταν ουδέτερη και ούτε καν τόλμησε. Στα πετρέλαια δεν ήθελε να πάει ο Χίτλερ. Της Κασπίας και της Μέσης. Γιατί δεν πήγε μέσω Τουρκίας και πήγε μέσω Ρωσίας. Που η Ρωσία, ό,τι και να μην είναι αυτό. Αν τον ενδιέφερε το στρατηγικό αποτέλεσμα να πάρει τα πετρέλαια. Διότι αυτό τον ενδιέφερε. Και μετά, αφού έπαιρνε τα πετρέλαια της Μέσης Ανατολής, έπαιρνε και τα πρεσβυτέρια και κύρισε και τον πόλεμο και στη Ρωσία. Θα τον είχε κάνει σμπαράλια εκείνον τον Μοντγκόμερι στην Αφρική. Διότι θα είχε δύο μέτωπα. Ένα του κατεβαίναν από τη Συρία, ένα θα του ερχόταν ο Ρόμελ από την Αφρική. Δεν το έκανε όμως. Γιατί? Γιατί μην πλατιάσουμε στρατηγία, γιατί να πάμε. Ένα τελευταίο ερώτημα έχω. Εάν θέλετε να μας ρίξετε λίγο τα φώτα σας για την Κύπρο σήμερα, που είναι η Κύπρος, κοίταξε να δεις. Η Κύπρος έχει παγιοποιηθεί μια κατάσταση η οποία έχει μονιμοποιηθεί. Οι Τούρκοι στην ουσία έχουν διχοτομήσει το νησί. Εμείς μένουμε και οι Κύπροι και οι Ελληνοκύπροι είναι σαν και εμάς. Ζούνε στον ευδαιμονισμό τους και στην καλοπέραση. Και πρέπει βασικά να είναι ισχυρή η Ελλάδα, διότι η Κύπρος από μόνη της δεν μπορεί να είναι τόσο ισχυρή. Είναι μια μικρή χώρα με 500-600 κατοίκους, ούτε πάρα πολύ ισχυρές ένοπλες δυνάμεις μπορεί να έχει, ούτε κάτι άλλο. Πρέπει λοιπόν αυτό το ενιαίο δόγμα, ότι αν επιτεθείτε στην Κύπρο είναι σαν να επιτίθεστε στην Ελλάδα, να τεθεί σε ισχύ, αλλά να είσαι και εσείς σε θέση να το εφαρμόσεις. Η Κύπρος, η κατάσταση είναι δύσκολη, είναι στάσιμη και δεν βλέπω λύση στο άμεσο μέλλον και πάμε σε μια de facto δικοτόμηση. Δηλαδή ήδη είναι πόσα χρόνια ρε παιδιά. Τι περιμένουμε, πότε θα λυθεί το Κυπριακό? Πότε θα λυθεί, θα λυθεί ποτέ? Εγώ λέω δεν θα λυθεί ποτέ. Στο τέλος και κάποιες χώρες θα αναγνωρίσουν το ψευδοκράτος όπως το έχουν αναγνωρίσει και αντί για να πάμε σε κάποια λύση τέτοια, πώς το λένε, να είναι ένα ενιαίο κράτος με δύο κοινότητες, μια ομοσπονδία, όπως ήταν στο παρκέ, το θέμα της Κύπρου, νομίζω ότι έχουν μεγάλη ευθύνη και οι πολιτικοί δικοί μας. Έχουν μεγάλη ευθύνη από το 1974 και μετά. Και κυρίως ο Εθνάρχης, ο οποίος είπε το περιβόητο κοίτα μακράν. Αλλά πιστεύω ότι ήταν συμφωνημένα, γι' αυτό και το είπε. Δηλαδή έναντι του να επανέλθει στην εξουσία, πούλησε την Κύπρο. Και αυτός και όλοι οι υπόλοιποι. Αυτή την αίσθηση έχω εγώ. Αυτό μου λένε, γι' αυτό δεν έχουν ανοίξει ακόμα και το φάκελο. Άρα λοιπόν η Κύπρος δεν βλέπω λύση στο ορατό μέλλον, ούτε στο κοντινό, ούτε στο εγγύς, ούτε στο μεσοπρόθεσμα, ούτε μακροπρόθεσμα και οδηγούμαστε σε μια de facto δικοτόμηση της νήσου. Θα είναι δύο κοινότητες, δύο κυβερνήσεις. Σε κάποια φάση αυτό είναι και επειδή στον Τούρκο να αναγνωριστούν και το ψευδοκράτος. Και αν συνεχίσει έτσι, αργά ή γρήγορα από κάποιους θα αναγνωριστεί. Αν δεν έχει ήδη αναγνωριστεί. Και δεν υπάρχει, θα ζούμε με διαρκή απειλή. Κύριε Δημήτρη, εσείς έχετε να πάμε σε έναν επίλογο. Νομίζω ότι μας καλύψατε πλήρως στρατηγέ. Κύριε Δημήτρη, εσείς έχετε να κάνετε έναν επίλογο. Ναι, εγώ καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον στρατηγό. Ήταν χήμαρο σήμερα, μάθαμε πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζαμε
Και μία παράκληση προς αυτούς που μας ακούνε και γενικότερα τους φίλους μας. Να είστε ενημερωμένοι, όχι από τα μέσα μαζικής αποβλάκωσης, τα οποία είναι πουλημένα στο σύστημα, αλλά μέσω ιστοσελίδων να επιλέξετε, μέσω blog να είστε πάντοτε ενημερωμένοι για να μπορέσετε να αντιδράσετε και όταν έρθει η ώρα να ψηφίσετε κόμματα και πολιτικούς οι οποίοι να αγαπάνε πραγματικά την Ελλάδα και οι οποίοι να θέλουν να συγκροτήσουν μια εθνική κυβέρνηση όπως προαναφέραμε. Σας ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Στρατηγέ, ένα επίλογο. Ναι, και εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Είναι πολλά που μπορείς να συζητήσεις επάνω σε αυτά τα θέματα. Οι ελληνοτουρκικές σχέσεις είναι στο χειρότερο σημείο, αλλά δυστυχώς εκείνο το οποίο με ενοχλεί εμένα είναι ότι η προοπτική είναι να εξελιχθούν τα πράγματα ακόμα χειρότερα εις βάρος μας πάντοτε. Άρα λοιπόν, εκείνο το οποίο θέλω να πιστεύω είναι ότι κάποτε οι Έλληνες θα ξυπνήσουν, οι ελληνικές κυβερνήσεις αυτοί που διοικούν αυτόν τον τόπο θα το πάρουν απόφαση, θα ενωθούν τουλάχιστον για τα εθνικά θέματα, για τα θέματα εξωτερικής πολιτικής και θα αποφασίσουν την ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεων, θα αποφασίσουν να ομονοήσουν επάνω σε αυτά τα θέματα και να προετοιμάσουν την πατρίδα μας για να αντιμετωπίσει τα χειρότερα. Και αν το κάνουν αυτό, είναι βέβαιο ότι η κατάσταση θα βελτιωθεί και θα επιληθούν κάποια προβλήματα και θα περιοριστούν οι απαιτήσεις των Τούρκων. Όσο παραμένουμε αδρανείς και περιμένουμε από άλλους παράγοντες πέραν των δικών μας δυνάμεων, από άλλες δυνάμεις να μας βοηθήσουν, τα προβλήματα θα διωγγώνονται, θα μεγενθύνονται και θα πηγαίνουμε από το κακό στο χειρότερο. Δεν πρόκειται να μας βοηθήσει κανείς. Μόνοι μας πρέπει να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε την πατρίδα μας που χύθηκαν ποταμοί αίματος για να μπορέσουμε εμείς σήμερα να ζούμε και να πατάμε αυτά τα εδάφη. Δυστυχώς όμως φοβάμαι ότι οι πολιτικοί δεν ασχολούνται τόσο με αυτά, ότι πιθανώς κάποια πράγματα είναι συμφωνημένα και θα υποστούμε ακόμα βαρύτερες ήττες στο μέλλον. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Μακάρι, επαναλαμβάνω, σε αυτά που λέω να κάνω λάθος και να γίνουν τα πράγματα όλοι όπως προσδοκούμε όλοι οι Έλληνες. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία, να είστε καλά και όποτε χρειαστείτε κάτι είμαι στη διάθεσή σας. Ωραία. Και εμείς ευχαριστούμε, στρατηγέ. Ευχαριστώ και τον κύριο Δημήτρη και εκείνος αξιωματικός στην αποστρατεία. Εγώ να κάνω έναν επίλογο σαν έφεδρος και σε έναν σύλλογο ο οποίος αποτελούμαστε από έφεδρους των ειδικών δυνάμεων. Θα στείλω ένα μήνυμα προς όλους αυτούς που θα μας ακούσουν, που μας βλέπουν, ότι ο καθένας πρέπει να έχει την ατομική ευθύνη, να κρατάει τον εαυτό του σε μια καλή κατάσταση, ώστε όταν κληθεί από τις ένοπλες δυνάμεις να μπορεί να ανταπεξέλθει στο ρόλο που του αναλογεί, να οργανωθεί στους πατριωτικούς συλλόγους όπου θα γνωρίσει ανθρώπους που έχουν κοινά ενδιαφέροντα και κοινές ανησυχίες και να μην εφησυχάζεται και να κάθεται όλη μέρα στο καναπέ του και να παχαίνει τον πισινό του και την κοιλιά του. Είμαστε όπως οι αρχαίοι Έλληνες μέχρι τέλος της ζωής μας μάχημοι. Όπως έλεγε και ο Γρίβας, ο αγωνιστής είναι στρατιώτης μέχρι το θάνατό του. Μετά σταματάει να είναι αγωνιστής, όταν πλέον πεθάνει. Σας ευχαριστώ όλους. Να είσαστε καλά. Καλό βράδυ. Ζήτω το έθνος. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Ζήτω η πατρίδα. Ένα λεπτό να τερματίσουμε λίγο το τέτοιο. Αποσυνδεθείτε. Το live.